Έξω από κάθε πρόβλεψη και εκτίμηση έπεσαν οι περισσότεροι γεωπολιτικοί και στρατιωτικοί αναλυτές όσον αφορά το πώς θα προχωρήσει ο ρωσικός στρατός στην κατεύθυνση του Κουράχοβο μετά την κατάληψη του Γκόρνιακ και του Σελίντοβο, καθώς ενώ περίμεναν και αυτοί αλλά και εμείς ότι θα υπήρχε μια στάση αναμονής εκ μέρους των ρωσικών δυνάμεων που βρίσκονται ήδη στα ανατολικά, στον οικισμό Οστρόε, ως ότου κατέβουν και οι υπόλοιπες δυνάμεις από το βορρά και έτσι εφαρμόσουν μια περικύκλωση, μια πολιορκία της πόλης. Τελικά, όπως μεταδίδουν ρωσικά μέσα ενημέρωσης, μονάδες του ρωσικού στρατού ξεκίνησαν την επίθεση και από χθες το βράδυ βάλουν εναντίον θέσεων του Ουκρανικού στρατού, έχουν εισέλθει στα όρια της πόλης και προωθούνται προς το εσωτερικό της. Μάλιστα, το ότι η ρωσική ηγεσία αποφάσισε να δώσει το πράσινο φως για αυτή την επίθεση και να επωφεληθούν οι ρωσικές μονάδες από το θετικό momentum που υπάρχει σε όλα τα μέτωπα και φυσικά κυρίως σε αυτό της κατεύθυνσης του Κουράχοβο, επισημαίνεται ρητά από τα ρωσικά μέσα ενημέρωσης που προφανώς δεν περίμεναν και αυτά την έναρξη της επίθεσης στο Κουράχοβο, που βρίσκει τώρα τις ρωσικές δυνάμεις να μάχονται κατά μήκος λεωφόρου Ζαπορίζια. Και αν και τονίζουν ότι οι Ρώσοι στρατιώτες δεν θα πρέπει να βιάζονται, αφού η Ουκρανική φρουρά που βρίσκεται εκεί έχει ενισχυθεί από μονάδες που υποχώρησαν από τη γειτονική Κουράκοβκα, που θα πρέπει να πούμε πως οι πληροφορίες αναφέρουν ότι έπεσε και αυτή και πλέον είναι υπό ρωσικό έλεγχο. Όλα δείχνουν ότι το ρωσικό κύμα που χτυπάει τις τελευταίες ημέρες ολόκληρη την περιοχή είναι ικανό να σαρώσει και το Κουράχοβο σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα. Και όλα αυτά ενώ το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας δίνει συνεχώς πλάνα από τις μάχες στο Σελίντοβο και την τελική είσοδο των ρωσικών δυνάμεων σε αυτό, αφού η κατάληψη αυτού του οικισμού, αυτής της πόλης, θεωρείται μια πολύ μεγάλη επιτυχία που άνοιξε το δρόμο στους Ρώσους ώστε να προωθηθούν περαιτέρω στα βάθη των εχθρικών γραμμών, προκαλώντας μάλιστα πανικό στις ουκρανικές δυνάμεις που υποχώρησαν άταχτα προς κάθε κατεύθυνση προτού κινδυνεύσουν να απεκυλωθούν και να αφανιστούν από προσώπου γης. Οι εξελίξεις συνεχίζουν λοιπόν να τρέχουν με αμείωτο ρυθμό και οι Ρώσοι να κατηφορίζουν ταχύτατα προς το Κουράχοβο, μπας και προλάβουν να συμμετάσχουν και αυτοί στην απελευθέρωση της πόλης πριν το καταφέρουν μόνες τους οι δυνάμεις από το Οστρόε.